Η 488 μοιάζει αρκετά με την 458, αλλά είναι ένα διαφορετικό κατά 85% αυτοκίνητο. Έχει τις ίδιες αναλογίες, αλλά καμιά επιφάνεια δεν έχει μεταφερθεί αυτούσια. Το πίσω μέρος είναι φαρδύτερο. Τα φτερά έχουν ξεχυλώσει σε μια προσπάθεια αρχικά να καλύψουν το διτούρμπινο μοτέρ και εν συνεχεία να το τροφοδοτήσουν με τον αέρα που χρειάζεται για την αναπνοή και την ψήξη του. Το Centro Stile Ferrari έχει ενσωματώσει στο σχήμα της τις απαιτήσεις των επιστημόνων που έχουν μελετήσει την αεροδυναμική, αλλά το τελικό αποτέλεσμα ξεχυλίζει από συναίσθημα και φαντασία. Έχουν καταφέρει το σχεδόν ακατόρθωτο, να αυξήσουν την κάθετη δύναμη κατά 50% χωρίς από την άλλη να αυξηθεί ο πιστέλκουσα. Η ψηφιακή οθόνη του VDA με τα high-tech αλλά εύκολα στην ανάγνωση γραφικά σε ενημερώνει πότε τα υγρά και τα μέταλλα έχουν φτάσει στην ιδανική θερμοκρασία λειτουργίας και μπορείς να την οδηγήσεις. Μέχρι τότε απλά δεν χορταίνεις να την κοιτάς. Σου δίνει την εντύπωση ενός αυτοκινήτου χωρίς καπρίτσια που μπορείς να το χρησιμοποιήσεις κάθε μέρα. Η καμπίνα είναι λειτουργική, όλα δουλεύουν με συνέπεια, όπως σε ένα Audi ή μια BMW. Τα υλικά είναι αυτά που χρησιμοποιούσαν πάντα. Δέρμα, ανθρακόνημα, αλουμίνιο, αλλά το φινίρισμα είναι σχολαστικά προσεγμένο και η συναρμολόγηση στιβαρή. Μετά τη συγκλονιστική 458 Speciale, έχεις ένα άγχος ότι μπαίνοντας στη Turbo 488 ίσως απογοητευτείς. Αλλά η σκέψη και μόνο είναι η ιεροσυλία. Το λυσασμένο σφύριγμα από τις τουρμπίνες ανακατεύεται με το μέταλλο του V8 και γίνεται κόλαση. Έχει εκπληκτική απόκριση στον γκάζι. Η Ferrari λέει ότι με τρίτη και 2.000 στροφές ακούει σε μόλις 8 δέκατο δευτερολέπτου. Δεν έχουμε αντίστοιχη μέτρηση από άλλο κατασκευαστή, αλλά φαίνεται εντυπωσιακό στην πράξη. Δίνει αμέσως μόλις πατήσεις και το κυριότερο, ξεφουσκώνει όταν αφήνεις. Πράγμα πολύ σημαντικό όταν πρέπει να την κουμαντάρεις σε ένα τέτοιο στενό στροφιλίκι. Ο νέος κινητήρας είναι ένας αλουμινένιος V8 ξηρού Carter χωρητικότητας 3.900 κυβικών. Η απόδοση δεν ήταν ποτέ άγχος των μηχανικών. Μπορούσαν να τη θεωρούν δεδομένη. Εστίασαν την προσοχή τους στον ήχο και στην απόκριση, ώστε να του δώσουν χαρακτηριστικά λειτουργίας ατμοσφαιρικού. Για να πετύχουν τους στόχους τους, χρησιμοποίησαν ρουλεμανάτες τουρμπίνες Twin Scroll της IHI. Οι φτερωτές των συμπιεστών είναι κατασκευασμένες από ένα ειδικό ελαφρύ κράμα αλουμινίου τιτανίου. Μειώνοντας έτσι την αδράνεια, πέτυχαν περισσότερες ζωντάνιες στις χαμηλές στροφές. Μια ειδική πατέντα στεγανοποίησης, για την οποία το εργοστάσιο δεν δίνει περισσότερες πληροφορίες, επιτρέπει την ελαχιστοποίηση της ενοχής μεταξύ της φτερωτής του συμπιεστή και του κελύφους του. Η τροφοδοσία γίνεται από νέα σχεδία σε σαυλούς με βελτιστοποιημένη ροή και ένα σύστημα άμεσου ψεκασμού που λειτουργεί στα 200 μπαρ. Υπάρχουν αισθητήρια σε κάθε κύλινδρο που αναλύουν το μείγμα ώστε αφενός να προλαβαίνουν την προανάφλεξη, αφετέρου, όταν αυτό κρίνεται απαραίτητο, να δίνουν την εντολή για πολλαπλούς πινθύρες στο μπουζί με στόχο τη βέλτιστη καύση. Αλλά και τα 77,5 κιλεροπή. Τα βγάζει μόνο με 7η. Με τις μικρότερες σχέσεις έχει ένα σύστημα που η Ferrari ονομάζει Variable Torque Management
και ουσιαστικά περιορίζει τη ροπή. Είναι το ίδιο κόλπο που κάνουν περίπου και στη Φόρμουλα 1 με την ακαριαία και τεράστια ροπή που δίνει ο ηλεκτροκινητήρας. Εκεί προσπαθούν να ρυθμίσουν τον γκάζι ώστε η δύναμη αυτή να βγαίνει γλυκά. Το ίδιο το έχουν κάνει και στη 488. Τα φρένα είναι απίθανα. Έρχονται κατευθείαν από τη Λαφεράρι των 1000 ύπων. Έχουν απίστευτη δύναμη, όχι με το πρώτο άγγιγμα. Πρέπει να πατήσεις βαθιά και έτσι μπορείς και να ζυγίσεις ακριβώς τη δύναμη. Έχει την κρεμαγέρα της 458 Speciale, που σημαίνει ότι είναι λίγο πιο γρήγορα από της Ιταλία. Μεταφέρει την πληροφορία με απίστευτη ακρίβεια. Ξέρεις ακριβώς πού είναι η πρόσφυση. Η ρύθμιση της ανάρτησης είναι εκπληκτική. Είναι απίθανο πώς έχουν καταφέρει σε ένα σούπερ κάρ τέτοιων επιδόσεων η ανάρτηση να ισοπεδώνει κυριολεκτικά τις ανομαλίες. Ο δρόμος εδώ είναι διαλυμένος και όμως έχεις παντού πρόσφυση. Πατάς τον γκάζι και βάζεις τη δύναμη κάτω, χωρίς αναπηδήσεις που κυριολεκτικά θα τρόμαζαν. Τόσο καλή δουλειά δένοντας τα κομμάτια του puzzle, τελικά το αυτοκίνητο έχει μια απίστευτη αρμονία. Παρά τη δύναμη, η πρόσφυση χάνεται και ξανάρχεται γλυκά. Είναι ίσως το πιο φιλικό και ντρομήχανο supercar. Η 488 είναι η εικόνα της σημερινής Ferrari. Είναι σύγχρονη και ταυτόχρονα τιμά την παράδοση και την πηγαίνει ένα βήμα πιο πέρα. Οδηγεί τη Ferrari στο αύριο, πιο κοντά στην αιωνιότητα και μακράν από τον όποιο ανταγωνισμό. Είναι αντικειμενικά καλύτερη από τη θεϊκή 458 σε κάθε τομέα. Είναι και πιο συναρπαστική. Η απάντηση είναι απόλυτα καταφαντική.